Πάρη Τελεπίδη, αμέσως. Τι κάνετε, κύριε Τελεπίδη? Πολύ καλησπέρα, κύριε Ζαγόρα. Είμαι πολύ καλά, εσείς? Δώσε το Θεό εκεί. Μας στεναχώρησε λίγο ο ΠΑΟΚ χθες. Προηγήθηκε 2-0 στο 13. Είπα θα το κρατήσει μέχρι τέλους. Ναι, χωρίς φορ. Έβαλε 2 γκολ σε 13 λεπτά. Μπαμπαμ κιόλας. Τι άλλο να κάνει, στο 5 και στο 13. Ναι, μήπως θα το κοιτάξει. Τι εννοείς, να μην πάει φορ? Ναι, γι' αυτό πήραν τον. Δεν δώσαν πολλά λεφτά, ας πούμε. Να πω εγώ. Γιατί σου λέει χωρίς φορ καλύτεροι είμαστε. Ότι υπάρχει λίγο μια ψιλοκαθυστέρηση, τουλάχιστον όπως το βλέπω εγώ απ' έξω. Ο Στέλιος το βλέπει και από πιο κοντά. Ίσως και το αφουγκράζεται και εκείνος όσον αφορά τη διαμόρφωση του ρόστερ εν όψη και των ευρωπαϊκών κατά κύριο λόγο παιχνιδιών και εν όψη της πρεμιέρας του ελληνικού πρωταθλήματος στις 20-21 Αυγούστου, πότε θα έρθει η ώρα να παίξει ο ΠΑΟΚ. Και οπότε ίσως θα πρέπει μέσα και από τα φιλικά να βγουν κάποια συμπεράσματα ή να διαμορφωθεί μια δεκάδα που κατά κύριο λόγο θα επιλέξει ο Λουτσέσκου για να πάει να παίξει ο ΠΑΟΚ σε αυτά τα δύο παιχνίδια με την Λεύσκη, τα οποία τον καίνε και με το παραπάνω εν μέσω της προετοιμασίας του. Τέλος πάντων, επειδή και ο χρόνος μας πιέζει, υπάρχει και το φιλικό παιχνίδι, σας τα είπε και ο Χρήσαντος και θα τα πει και αργότερα και με τον Νίκο Παπαδόπουλο, με τον άλλον Άρη, τον Άρη Λεμεσού. Έχω την αίσθηση πως σήμερα ο Μπούργος ενδεχομένως να κάνει κάποιες αλχημίες, κάποιες αλλαγές, να δώσει επιπλέον χρόνο συμμετοχή σε κάποιους που δεν έδωσε στα δύο προηγούμενα φιλικά του παιχνίδια. Θεωρώ ότι ο Άρης δεν θα κερδίσει αυτό το παιχνίδι, αυτό το φιλικό παιχνίδι, γιατί ο Μπούργος έχω την αίσθηση πως θα πάει σε αυτή τη λογική και των δοκιμών. Και πάω λοιπόν με το άσοχη Άρης Λεμεσού Άρης σε απόδοση 1,98, δηλαδή ουσιαστικά σε απόδοση διπλασιασμού. Αν ο Άρης με διαψεύσει και κερδίσει, μαγιά του, θα προσθέσει μία ακόμη νίκη δεύτερη συνεχόμενη στα φιλικά του παιχνίδια. Μάλιστα. Ωραία. Επανάλαβε λίγο το σημείο. Το σημείο πολύ γρήγορα. Άσοχη σε διψήλη ευκαιρία σε απόδοση 1,98. Άρης Λεμεσού Άρης σε φιλικό παιχνίδι το οποίο ξεκινάει στις 18:30. Πασχετικά δεν έχουμε να πούμε πολλά. Κυρίως ο Ολυμπιακός κινείται στο ρυθμό της αντικατάστασης του Ντόρση με τον Κάναν από Αθήνα και το τι μελιγενέσει με τον Βεζέγκο που αποτελεί το μεγαλύτερο βαρόμετρο. Στο ρόστερ του Παναθηναϊκού δεν θα έχει σίγουρα τον Νέντοβιτς την επόμενη χρονιά καθώς φαίνεται να οδεύει στον Ερυθρό Αστέρα και Άρης Περιστέρη και ΠΑΟ κινούνται περισσότερο στους ρυθμούς των ομίλων τους, ο ΠΑΟ δεν ξέρει και τους τρεις αντιπάλους. Και να πούμε ξανά και το όνομα το οποίο σταθήκαμε και χθες και με τον Νίκο Παπαδόπουλο. Μαθαίνω ότι διακαέτσι πόσος μετά και την ανακοίνωση και τις δηλώσεις του Τολιόπουλου για τον Γιάννη Καστρίδη και τον Άρη είναι ο Ουσμάν Κουρμπάλη που έκανε θράψη με τη Λάρισα στο φετινό ελληνικό πρωτάθλημα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε κύριε Τελεπίδη, να είστε καλά. Χαίρετο Γιώργο μου. Γεια σας.